5 μύθοι και αλήθειες για το αισθητικό ημιμόνιμο μακιγιάζ. Πρώτο. Η διάρκεια. Πολλές τεχνίτριες μιλούν για 1 έως 3 χρόνια διάρκεια. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε, καθότι εξαρτάται από τον εκάστοτε τύπο δέρματος της πελάτης σας ή του πελάτη. Ένα δέρμα λιπαρό δεν μπορεί να έχει την ίδια διάρκεια με ένα δέρμα κανονικό ή ξηρό ή μια ώριμη επιδερμίδα. Δεύτερο. Ο πόνος. Πολλές τεχνίτριες μιλούν για μια εντελώς ανώδυνη διαδικασία. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Ναι, μεν χρησιμοποιούμε αναισθητικές κρέμες ή τζέλ για να αναισθητοποιήσουμε την περιοχή στην οποία θα δουλέψουμε, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς ανώδυνο. Έχει ελάχιστο πόνο. Η αλήθεια όμως είναι ότι σίγουρα είναι λιγότερος από ότι ένα κανονικό τατουάζ στο σώμα. Τρίτο, μία αποτυχημένη εφαρμογή. Ναι, μπορεί να διορθωθεί. Υπάρχει ειδικός τρόπος αφαίρεσης με το μηχάνημα του ημιμόνιμου μακιγιάζ και με ειδικό διάλειμμα, με τον οποίο μπορούμε να αφαιρέσουμε αποτυχημένες εφαρμογές ημιμόνιμου μακιγιάζ στις περιοχές των φρυδιών, χιλιών, βλεφάρων. Αξίζει να σημειωθεί ότι σε πολύ παλιές εφαρμογές ή σε τατουάζ στο σώμα χρειάζεται ειδικό λέιζερ για να αφαιρεθούν αυτές τις περιοχές. Τέταρτο, σωστή επιλογή χρώματος. Η σωστή επιλογή χρώματος ανάλογα με την περιοχή στην οποία θα δουλέψουμε γίνεται στα φρύδια βάσει της φυσικής απόχρωσης του τριχωτού, στα χείλη βάσει του υποτόνου του δέρματος και στα μάτια ανάλογα με την ηλικία της πελάτης σας. Θα πρέπει εδώ να αναφέρουμε ότι όταν θέλουμε να κάνουμε ημιμόνιμο μακιγιάζ στην περιοχή των χιλιών, θα πρέπει να υπολογίσουμε ότι η ένταση του χρώματος θα είναι τουλάχιστον 40 έως 60% λιγότερο έντονη από ότι ένα κραγιόν. Πέμπτο και τελευταίο για αυτό το βίντεο, υπάρχουν προϊόντα και καταστάσεις και θεραπείες τις οποίες πρέπει να αποφεύγουμε στις περιοχές που έχουμε ημιμόνιμο αισθητικό μακιγιάζ για να μην μας επηρεάσουν το αποτέλεσμα και τη διάρκεια του. Αλλά για όλα αυτά θα σου μιλήσω σε επόμενο βίντεο. Ακολούθησέ μας για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με εφαρμογές δερματοστιξίας, αισθητικού και ιατρικού μόνιμου μακιγιάζ.